διαβάσει ένα στίχο που λέει του Γιώργη που έρχεται από τα Χανιά, έτσι, γιατί από τα Χανιά είναι τη Σιλία, για τον Άγιο, γιατί εγώ πήγα και είδα την Αγία, λέει, εγώ να σου πω, για να ψαρέψεις το πράγμα, να δώσεις σε μένα το καλό. Γιατί ρε φίλε μάτια στην Ελλάδα. Να τα φάνε τα ψαρίλια, πρέπει να ψαρέψουν. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτων πατήσας και εν της μνήμασι ζωήν χαρισάμενος. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτων πατήσας και του πλατή ποταμού. Και πρέπει να πούμε ότι πρέπει όλοι να ενώσουμε τις δυνάμεις. Η εκάστοτε κυβέρνηση, όποια και είναι η κυβέρνηση, οφείλει στην Κρήτη να κάνει ένα τέτοιο μεγάλο έργο και πρέπει να το κάνει. Και εμείς ως Περιφέρεια Κρήτης, θέλω να το γνωρίζετε, είναι το πρώτο σε προτεραιότητα που έχουμε διεκδικήσει και διεκδικούμε από την κεντρική εξουσία. Όμως μπορούν να γίνουν και άλλα μικρότερα γεωπολιτικά έργα. Έργα τα οποία θα αφορούν την ανάπτυξη της υπαίθρου, για να μένουν οι κάτοικοι στα χωριά μας, για να μένουν τα νέα παιδιά. Γιατί μπορούμε να επενδύσουμε σε αυτό που είναι το συγκριτικό μας πλεονέκτημα και δεν είναι άλλο από την ποιότητα. Η ποιότητα είναι ίσον ανταγωνιστικότητα. Ταυτότητα των προϊόντων, ποιότητα, ανταγωνιστικότητα. Ένα τρίπτυχο που πρέπει όλοι να υπηρετούμε. Εμείς από την πλευρά τη δική μας θέλω να διαβεβαιώσω ότι είμαστε μαζί με όλους τους φορείς της Κρήτης για να μπορούμε και πόρους να διεκδικήσουμε, αλλά παράλληλα να έχουμε ένα ελπιδοφόρο μέλλον για μας και για τα παιδιά μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και πραγματικά, Πρόεδρε, αξίζουν συγχαρητήρια σε εσάς και σε όλο το Συμβούλιο, γιατί μας δείχνετε δρόμους και θα ήθελα αυτούς τους δρόμους να τους δουν και οι υπόλοιποι πρόεδροι των ΤΟΕΒ στην Κρήτη και να δούμε πώς ενώνουμε δυνάμεις όχι μόνο στην περιοχή της Μεσαράς αλλά και σε όλη την Κρήτη. Σας ευχαριστώ πολύ και συγχαρητήρια. Παρακαλώ τον κύριο Δήμαρχο Φεστού να έρθει στο μικρόφωνο. Να δώσω και εγώ με τη σειρά μου τα συγχαρητήρια στο Διοικητικό Συμβούλιο και στον Πρόεδρο του ΤΟΕΒ της ΓΑΜΑ Ζώνης Μεσαράς για αυτό το πολύ σημαντικό έργο. Ένα έργο που δίνει σε όλους εμάς το παράδειγμα για τη συνεργασία και για τον τρόπο που μπορούμε να αυτοχρηματοδοτήσουμε έργα, στηριζόμενοι στις γέρμας δυνάμεις. Και αυτό γίνεται μόνο με την καλή διαχείριση των πόρων και ειδικά των πόρων του νερού, παράδειγμα, που διαθέτουμε και διαχειρίζεται το ΤΟΕΒ της ΓΑΜΑ Ζώνης Μεσαράς. Εμείς οι παλαιότεροι που θυμόμαστε τον κάμπο της Μεσαράς τη δεκαετία του 70, ήταν ένας κάμπος που μόνο με μονοπάτια, χωρίς δρόμους, χωρίς δίκτυα άρδευσης, χωρίς αυτά που βλέπουμε σήμερα.
πάνω έτσι. Ναι, το τέτοιο. Και μια κοντιλιά τώρα, μια κοντιλιά θέλω τώρα. Το μικρό σου, το Μα. Αυτός εδώ ο Ιερακλής. Είναι χαρά γεμάτη. Και έχει της αγάπης το νερό, όποιος δοκιμάσει του έρωτα θυλός γίνεται σαν να γεράσει. Αγινάρα έχει. Αγινάρα έχει. Τι λέει? Να τα καταγράψουμε όλα. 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 Και καθόλου δεν μοιάζει. Πατήμισε μου το επίθετο γιατί το ξέχασα. Λάτσια. Λάτσια. Και στο κουτί σε τάγκα και μαζωμένα. Θα αγαπείς το ποτήρι και το πια μόνο κομπανιάς για κάποιας το χατήρι.